γραφεί, έχει βελτελίτσα. Μπόκολη. Εδώ κοντά ρε, να φαίνεται, δεν φαίνεται εκεί. Ο Μπόκολης εδώ πίνει το αίμα από το αμαξάκι. Δεν θα μείνει τίποτα. Ούτε λέπη. Δώσε, μπατιλίκι. Εντάξει, θα μας κόψει κανένα πόδι εδώ. Φτιάξει πίστα. Δεν το πρόλαβα αυτό. Σου πήγε, Ναι. Ο Μπόκολης εδώ εντάξει μια παρένθεση βάζει μπρος το αμαξάκι. Δώσε. Ξέρεις τι, πήγαινε εδώ κάτω και ανέβασε το από εδώ, να το τραβήξω στα 10 μέτρα, εκεί που βλέπεις οριακά. να το τραβήξεις να Ναι, την ώρα που θα έχει ανοίξει. Εκεί, από εκεί φέρ' το. Το χάσε και το βλέπανε. Το βλέπανε, δεν το πρόλαβε. Όχι εκεί μέγα, εκεί έχει κοτρώνες. Εδώ είναι οι χειρισμοί του Μπόκολη. Μπορεί να τραβήξει μια ώρα βίντεο. Α, μπήκε και ο ακόρτ. Έλα. Θέλω να παίξεις εγώ λίγο να πιστολίσεις κι εσύ. Τώρα θα δείτε το μεγάλο πιλότο. Μαλάκα πρόσεχε γιατί φεύγει! Κολόνες πρόσεχε! Πρέπει να είσαι δίπλα μου! Έλα μεγάλε! Τέρμα, τελείωσε! Καύσιμο. Καύσιμο. Τι καύσιμο? Δεν έχεις καύσιμο. Θα το στάνει. Το φάγει. Για φέρ' το. Μεγάλη, για αρχίσει και βρέχει.